Παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε unboxing παύλα ASMR. Λοιπόν, προσέχουμε πάντα με μαχαίρι. Πάμε να το ανοίξουμε. Κάτι δεν το... Το βλέπετε. Είμαι... Ταινία. Τώρα πριν λίγο έχει φτάσει το πακέτο. Πριν το βγάλω, περιμένω λίγο. Καλά, το κάνω, θα το δω αργότερα. Και αυτές εδώ. Θα τα αφήσω εδώ στην άκρη μαζί με το άλλο που ήρθε. Λοιπόν, το έχω βγάλει από... Το έχω βγάλει εδώ από την κούτα. Η μεγάλη ανατροπή. Του κρατάω να πω... εντάξει. Metal Quest 3S. Μπράβο, GG's. Θα σας δείξω σε λίγο τα κοίτα. Είναι το... Θα το κάνω ASMR αυτό. Φυσικά ASMR. Απλά δεν θα μιλάω ενώ θα κάνω ASMR. Το ευχαριστηθούμε όλοι. Το ευχαριστηθούμε όλοι. Όταν λέμε όλοι. Όσοι βλέπουν αυτό το βίντεο. Γενικά. Πρέπει να βγάλω. Πάντως δεν έχουμε καμιά χορηγία από τη Metal, δυστυχώς, αλλά υγεία. Αυτό είναι το πιο κοφτερό μαχαίρι που είχε στην κουζίνα. Καλά, έχω κόψει εγώ τάματα με αυτό το μαχαίρι. Είναι σαν τη φορά. Να το κάνω έτσι για να... αυτή την απλά εκτύπω. $256 GB. Δεν θα είναι. 256, εγώ για κάποιο λόγο νιώθω ότι το βλέπω τέτοιο ανάποδα. Ωραία, φίλοι, είναι ωραία. Σήμερα θα πέσει πολύ satisfying εδώ. Για αρχή, πριν ξεκινήσουμε να το ανοίγουμε εδώ, αυτή είναι εδώ την ομορφιά. Για εμένα, αυτή είναι εδώ την ομορφιά. Εδώ πίσω, λέει τα πράγματα που θα έχει εδώ. Εδώ πίσω. Τέλος πάντων, δεν είμαι σίγουρος. Για αρχή, περιμένετε. Δεν μπορώ να κρατηθώ άλλο με αυτά, είναι πολύ satisfying. Έτσι, ένα μικρό γύρισμα. Από εδώ είναι μικρό. Έχω κι άλλα κάτω από το τραπέζι μου για κάποιο λόγο, τα βαριέμαι. Θα το αφήσω εδώ κάτω μαζί με τα άλλα, με το χώσω. Αυτό δεν θα το χρειαστούμε άλλο, το αφήνουμε στην άκρη. Είμαι χαρούμενος. Τώρα ξεκινάει το ASMR. Παύλα unboxing. Βάζω. Βασικά που να το βάλω εδώ στην άκρη.
Αυτά εδώ κολλάνε Έχει το χερούλι. Όχι, εντάξει. Καλά, αυτά θα τα πετάξω εγώ. Λοιπόν, επειδή τώρα κάμερα, κοιτάξτε εδώ. 3, 2, 1. Ωραία φίλε. Yes. Ναι ρε φίλε. Εδώ είναι οδηγίες ας πούμε. Θα σας τις δείξω σε λίγο. Περιμένετε μία. Σας βάλω εδώ στον τοίχο. Θα μετακινήσω κάποια πράγματα θέλω εδώ στην άκρη για να χωρέσει. Αυτό εδώ. Μετά. Λοιπόν, αυτό είναι οι οδηγίες του. Βγαίνει έτσι τέτοιο. Λοιπόν, πριν δούμε τα άλλα. Ωραία φίλε, αντιφαβουνώ να τα ακουμπήσω ρε, να τα δοκιμάσω από απ' έξω και θα ανεβάζω βιντεάκια. Θα ανεβάζω βιντεάκια με το VR. Θα προσπαθήσω τέλος πάντων. Εδώ μέσα έχει οδηγίες. Συνήθως δίνουμε QR για την εφαρμογή, για το Metal Horizon App. Άμα θέλετε, έχει κάτι εδώ. Όχι, εντάξει. Θα το κάνω. Όπως δουλεύω το τηλεχειριστήριο από πίσω έχει. Τώρα σηκώθηκα όρθιος για να με βλέπετε για την κάμερα. Τέλος πάντων. Το πώς γίνεται εδώ. Και από πίσω. Ωραία φίλε, ρε, νιώθω ότι βλέπω όνειρο αυτή τη στιγμή. Το περιμένω τόσα χρόνια ρε. Από την πρώτη μέρα που μικρός που ήμουνα, που χρησιμοποίησα πρώτη φορά VR ήταν το Quest 2. Άμα θέλετε μπορείτε να το ψάξετε. Γεφύρε, ρε, γεφύρε. Τέλος πάντων, αυτό θα το κρατήσω. Τα άλλα τα βάλω εδώ μέσα. Δεν τα πολύ χρειαζόμαστε. Έχω δει 200 βιντεάκια με αυτό. Unboxing και ASMR άμα θέλετε σε άλλους YouTubers. Ρε, μια φορά θυμάμαι τότε με έναν φίλο μου που είχε έρθει σπίτι και βλέπαμε ένα πολύ ωραίο ASMR και ήταν έτοιμος να ουρλιάξει. Τέλος πάντων, το αφήνω αυτό εδώ στην άκρη μαζί με το δίπλα. Μετά θα σας δείξω το setup, αυτό εδώ θα το αφήσω εδώ μπροστά, το θυμηθώ. Λοιπόν, πάμε στο αληθινό. Είναι αυτό. Τέλος πάντων, δεν θέλω να το κάνω down. Γεφύρε φίλε, γεφύρε. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσω, κάτσε να το γυρίσω. Ρε, από πού να ξεκινήσω. Και by the way, εδώ θα είναι το τέτοιο που θα κάνω, ο χώρος μου. Θα κάνω βιντεάκι, αυτό είναι ασχολιαστό. Κάτι που κάνει ο πατέρας μου, μια δουλειά. Ρε, κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Ρε, τα κουμπάμε, ρε, ύφη εδώ. Εδώ στα πλάγια είναι ό,τι καλύτερο. Τέλος πάντων, έχω χαϊπαριστεί. Ξεκινήσουμε με το Quest. Εδώ. Το κύριο πράγμα. Η λατρεία μου. Τέλος πάντων, εδώ είναι για τα τέτοια. Εδώ είναι οδηγίες. Το πώς να χρησιμοποιήσεις. Άμα έχεις γυαλιά, ας πούμε, είναι γι' αυτό εδώ το πράγμα που θα δούμε σε λιγάκι, ας σου πω. Ναι, αυτό το αφήνω εδώ πάλι στην άκρη. Θέλω να το φορέσω. Θέλω να το... πρέπει να το... Ναι. Πρέπει να το φτιάξω αυτό αργότερα. Μου πέφτει πολύ, δηλαδή μου είναι έτσι, το φοράω έτσι και κοιτάξτε εδώ. Είναι και ελαστική, μπορείς να το ρυθμίσεις από εδώ έτσι. Πώς γίνεται. Ναι, τέλος πάντων, κάποιος το ρυθμίσεις έτσι, το τραβάς έτσι λίγο. Και από εδώ το ανεβάζεις, ας πούμε, το κατεβάζεις ανάλογα. Και δεν άμα φοράς, ας πούμε, τέτοιο. Έχεις μακριά μαλλιά, ας πούμε, και τα δένεις. Η λατρεία μου. Εδώ είναι το power button που θα το πατήσω σε λίγο, θα το ρυθμίσω. Λοιπόν, πάμε σε αυτό τώρα. Αυτό εδώ είναι για τα γυαλιά, ας πούμε, άμα φοράς γυαλιά. Ας πούμε, άμα φοράς γυαλιά, απλά βγάζεις, ας πούμε, αυτό εδώ. Βάζεις τα γυαλιά και μετά το ξαναβάζεις.
Ή απλά παίρνεις κάτι ειδικά, ας πούμε, που έχουν κάποια μαγαζιά που σου ρυθμίζουν και τέτοια. Να σου δώσουν κάτι ειδικό, ας πούμε, κάτι πολύ καλύτερο από αυτό για να μην βγάζεις γυαλιά. Θα το αφήσω αυτό στην άκρη. Μπορεί να μην δεν θα το χρησιμοποιήσω ποτέ λογικά αυτό. Πιστεύω. Βασικά δεν θέλω να το σκίσω, πώς το βγάζω. Από μέσα. Ακούστε λίγο. Ρε, είναι κουμποτό έτσι, κολλημένο εδώ και πρέπει να το τραβήξω έτσι για να βγει. Εδώ ο φορτιστής. Του το αφήνω και εδώ. Θα τα καθαρίσω αργότερα. Ρε, θα το φορτίζω. Όπα, πήγαινε. Εδώ πέρα με τα άλλα που φορτίζω και το κινητό μου. Τέλος πάντων, πριν το κάνω θα το φορτίσω. Έχει. Τέλος πάντων, ας πάρω εδώ πάλι μαζί μου. Πρέπει να πιω λίγο νεράκι γιατί έχω κοράκιας. Ακούστε. Και δεν βγήκε τέλειο όπως το περίμενα, αλλά... Ακούγεται πολύ σερφά. Να το βάλω αυτό εδώ μέσα. Ρε, ακούγεται σαν Lego ένα πράγμα, να κουμπώνω σε ένα Lego. Ωραία. Ρε, μ' αρέσει που ποτέ θα κάνω. Είσαι μάλλον που δεν θα μιλάω όσο το βγάζω. Και εγώ κάνω το αντίθετο αυτό που είπα, ρε, είμαι. Προσπαθώ να το βγάλω. Τέλος πάντων, θα κάνω σε λίγο μια μικρή μετά σε... Σαν αυτό το emoji που κάνω έτσι. Κρύγεται. Τέλος πάντων, θα το βάλω εδώ για τώρα. Όπα. Θέλω να γίνει και μαυλάκια, ρε. Α, εντάξει. Κάτσε να μετακινήσω αυτό, όχι. Τέλος πάντων, το έβαλα εγώ, γύρισα. Αυτό εδώ θα το κρατήσω όσο φορτίσει το VR. Κρατήσω εγώ. Κάτσε, αυτό μπορώ να το ξανακάνω. Έχω απορία. Μα κάτσω έτσι, το κάνω αυτό. Α, περίμενε, πρέπει να πούνε εδώ το Wait, μπορώ να το ξανακάνω. Οπα ρε. Α, πρέπει να μπουν μαζί. Ρε, μπορώ να το ξανακάνω. Απλά εντάξει, άμα θες μπορείς να το ξανακάνεις. Α, πετάκι τώρα. Το άνοιξα εγώ έτσι βιαστικά, υγεία. Έχει κάτω από κάτω. Όχι, εντάξει, δεν έχει κάτι. Νομίζατε ήταν κουφάλα από κάτω, δεν ήταν έτσι. Υπάρχει τα κουφιά, τα κουφιά εδώ. Τα μπέρδεψα. Όχι, πώς είναι. Α, τα μπέρδεψα εγώ. Τέλος πάντων, κρίνεις αυτό και κυριολεκτικά και μεταφορικά. Ναι. Κάτσε, πού είναι το... Να το. Ναι, να το, εδώ είναι, αλλά είναι δύσκολο να το δεις. Φοβάμαι μην πες αυτό, θα το βγάλω. Ok, έτσι μπορείτε να κάνετε και μια δωρεάν αναβάθμιση σε αυτό. Θα σας το δείξω σε λίγο. Που το έχω δει. Και τώρα θα κάτσω. Να το πρώτο.
Ρε, ανυπομονώ πολύ. Δεν ξέρω καν να μου ακούγεται αυτό. Συνήθως όταν βγάλω αυτό και πατήσω, ας πούμε, αυτό εδώ το metal, το κουμπάκι, ανοίγει ένα φωτάκι εδώ, άμα έχετε δει. Σε περίπτωση που δεν το ξέρατε. Ρε, θα πάω να πιω λίγο νεράκι τώρα και θα επιστρέψω να κάνω τη συνέχεια. Τσάτσα, τσάρα. Αυτό μπορείς να το τραβήξεις κιόλας άμα θες. Εδώ ας πούμε, το τραβάς. Θα το ελέγξεις λίγο. Και το δεύτερο satisfying. Και ανοίγει, αναβόσβησε. Κοιτάξτε μία. Αναβοσβήνει. Ρε, είναι σαν όνειρο. Ρε, από μικρό παιδί το ήθελα αυτό και είμαι μαντράχαλος. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Και αναβοσβήνει και αυτό. Ρε, έχει και εδώ εδώ. Άμα δείτε καλά, το πατάς και πετάγεται. Το πατάς έτσι, το κάνεις. Φοβάμαι το χαλάσω. Κάτσε, πόση πίεση θέλει. Εντάξει, θέλει λίγη πίεση. Και εδώ έχει τις μπαταρίες. Είναι πολύ μεγάλες. Είναι αυτές εδώ οι μπαταρίες αλφα παίρνουνε. Ναι. Παναγία μου, πάθα κακό. Για να το ξεκουμπώ, για να το ξανακάνεις, απλά το πας εδώ. Εδώ έτσι. Και το... Μην είναι καμαλακία. Μην είναι καμαλακία, Τι ήθελα και το... βασικά... Έκανε κράκ, εντάξει, ελπίζω να μην έσπασε. Μη σπάσει, τόσα ευρώ έδωσα. Τα είχα πάρει από ένα μαγαζί, το φέρανε όπως το είπα. Τα μπερδεύω τώρα αυτά. Τέλος πάντων, θα τα αφήνω έτσι όπως είναι με τα χέρια. Έτσι και το γαμώτο. Δεν να ξέρω, δεν το πρέπει να βρεις γιατί είναι... Ρε. Να δει, εξωγήινη. Το αγαπημένο μου σημείο που θα το κάνω και 2 φορές, δεν με νοιάζει. Αυτό δεν ήταν καν satisfying. Το άλλο, έλα. Δεν ήταν καν satisfying αυτό. Δεν ξέρω αν θα φαίνεται, αλλά είναι πολύ ωραίο στο μάτι, ας πούμε. Δεν λες, βλέπω μαύρη. Καλά, και εγώ το χαζούλης τι ήθελα να περιμένω. Να ανοίξει με το που τα βγάλει. Έκανα και λίγη βλάκη, περιμένε μία. Γιατί αυτά στα μάτια πρέπει να προσέχεις να μην είναι κοντά στον ήλιο, γιατί θα αφήσει ένα μικρό σημαδάκι. Και το ίδιο με το νερό, δεν θα αφήσει απλά σημαδάκι. Σημαδάρα, ρε, δεν θα δουλεύει. Άντε είμαι πολύ χαρά. Το κουμπάκι. Ρε, το μεγάλο κουμπάκι. Βασικά τι μεγάλο, μικρό είναι. Και εδώ είναι για τον ήχο, ας πούμε. Σαν να πατάω ένα κουμπί ένα πλέον. Και εδώ είναι, ας πούμε, για να εισέλθεις, ας πούμε, επαφή με τη... Εδώ, ας πούμε, στο δωμάτιο. Καταλάβατε. Τώρα ακούστε. Πρέπει να το κρατήσω πατημένο. Θα ξυπνήσεις. Περιμένετε. Μαλάκα, δουλεύει! Όνα σου!
Ρε, έχω να χρησιμοποιήσω τόσους μήνες VR. Όνα σου.